του νεοφασισμού σε όλη την Ευρώπη. Η ερώτηση μπορεί να φαίνεται απλή ή απλοϊκή, είναι όμως κρίσιμη και δύσκολη και απαιτεί μια απάντηση που να κωδικοποιεί τις ευρύτερες όσο και ειδικές συνθήκες του καπιταλισμού, όχι μόνο σε ευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο. Καταρχάς, εκείνο που μπορούμε να υπογραμμίσουμε ή να σημειώσουμε είναι πως η γενικευμένη κρίση του καπιταλισμού σε ευρωπαϊκή κλίμακα κατά το Μεσοπόλεμο εκόλαψε το φασισμό ως ευρωπαϊκό φαινόμενο. Οι ιστορικοί μας υπενθυμίζουν πως το κεφάλαιο χρησιμοποίησε τις φασιστικές συμμορίες ως ένοπλες ομάδες ενάντια στο οργανωμένο εργατικό κίνημα. Τόσο στην Ιταλία όσο και στη Γερμανία η βία των φασιστικών συμμοριών ασκούνταν με την ανοχή, την κάλυψη και τη στήριξη της αστυνομίας, του στρατού και των επιχειρηματικών κύκλων. Να θυμίσω πως 27 του Γενάρη του 1932 στη λέσχη της βιομηχανίας του Ντίσελντορφ, σε ακροατήριο 300 επιχειρηματιών, μεγαλοεπιχειρηματιών, ο Χίτλερ πρότεινε μια απολυταρχική κυβέρνηση που θα συνέτριβε τους κομμουνιστές και θα απαιτούσε ένα μεγάλο ζωτικό χώρο με μεγάλη εσωτερική αγορά και την προστασία της οικονομίας στο εξωτερικό χάρη στη συγκεκριμενοποίηση της γερμανικής δύναμης. Αυτά είναι quote-unquote που λέμε από την ομιλία του Χίτλερ. Έτσι η ιστορική ήττα της εργατικής τάξης από το φασισμό σε μια σειρά χώρες άνοιξε το δρόμο για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις γνωστές φρικαλαιότητες. Λαμβάνοντας σοβαρά υπόψη σημερινές συνθήκες, θα λέγαμε πως η γιγαντιαία ανάπτυξη της κεφαλαιοκρατικής παγκοσμιοποίησης και η εξ αυτής απορρέουσα αλληλοσύνδεση μορφών κεφαλαίου και κεφαλαιοκρατικών κέντρων έχει οδηγήσει στη στρατιωτικοποίηση της κοινωνίας με αποτέλεσμα την ανάπτυξη και ενίσχυση διαφόρων τύπων πολιτικών υποκειμένων του ακροδεξιού χώρου με συστημικό ή αντισυστημικό μανδύα ως πρακτικής εντός εισαγωγικών προληπτικών μέτρων. Ταυτόχρονα όμως ο βαθμός παθογένειας του καπιταλισμού μετά την πολυετή υπερδιόγκωση του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, την ιμπεριαλιστική επιθετικότητα που τη βλέπουμε να εντείνεται από το ΝΑΤΟ, αλλά και την εξάντληση φυσικών πόρων, είναι επί των ημερών μας πολύ μεγαλύτερος, ενώ οι ηγεμονικές τάξεις παρουσιάζονται κατά πολύ αντιδραστικότερες των προγόνων τους λόγω χάρη της δεκαετίας του 30. Εν ολίγης αποτυπώνεται σήμερα σε έκταση και βάθος μια νέα βιοπολιτική του νεοφασισμού και της βαρβαρότητας, ικανή να κινητοποιηθεί για να υπερασπιστεί την εξουσία και την διαιώνιση του συστήματος. Κάτι τέτοιο άλλωστε επαληθεύεται από την άνευ ενδιασμών ανοχή του ηγεμονικού συστήματος απέναντι σε νεοφασιστικά σχήματα και βέβαια από την πρόθεση καθαρά πολιταρχικών ή και αυταρχικών πρακτικών από τις ηγεμονικές τάξεις εντός ή εκτός Ευρώπης. Η κατάσταση πάντως, όπως γνωρίζετε, είναι κρίσιμη σε όλη την Ευρώπη, με τα αστικά κόμματα, κεντρώα ή και δεξιά, να παραμένουν αδρανοί, θυμίζοντας εν πολλοίς και το τι έγινε στη Βαϊμάρη, ταλανιζόμενα από τα πολιτικά τους προβλήματα και παραπέμποντας εν πολλοίς με τη στάση τους, όπως είπα και προηγουμένως, στον κόσμο της Βαϊμάρης. Εν πάση περιπτώσει, αποτελεί σήμερα μέγα πρόβλημα ο εκφασισμός της κοινωνίας που παρατηρείται σε πλήστες ευρωπαϊκές χώρες, καθώς πηγαίνει χέρι-χέρι με τον κοινωνικό κανιβαλισμό και την κοινωνική γενοκτονία που επιβάλλει παρούσα αναδιάρθρωση του καπιταλιστικού συστήματος. Με αυτά ως πρόλογο και καλωσορίζοντας και τους φίλους και συναδέλφους του Πανεπιστημίου Αθηνών και το Εργαστήρι Πολιτικής Επικοινωνίας, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, τον κύριο Άντρο Κυπριανού.